Σίγουρα ήταν μια μεγάλη νίκη στην έναρξη του πρωταθλήματος. Ξέρουμε όλοι ότι πάντοτε οι πρεμιέρες κρύβουν εκπλήξεις. Συνοδεύτηκε με πολύ καλή εμφάνιση. Βέβαια με συνεχόμενη βροχή και είχε ως αποτέλεσμα να έχουμε πολλές μονομαχίες μέσα στο γήπεδο. Παρ' όλα αυτά καταφέραμε, προηγηθήκαμε. Είχαμε άλλες 3-4 πολύ καλές ευκαιρίες να φτάσουμε πολύ πιο εύκολα και πιο γρήγορα στην νίκη. Είναι μια νίκη η οποία θα βοηθήσει πάρα πολύ στην συνέχεια και στην ψυχολογία των παιδιών και στην αισιοδοξία που θα δουν τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Και βέβαια είναι αυτό που λέμε ότι μια καλή αρχή είναι η ίμιση του παντός. Σίγουρα θα βοηθήσει, γιατί είναι αρκετά παιδιά που δεν έχουν εμπειρία από την κατηγορία και θα τονώσει το ηθικό τους. Κινήσαμε το δεξί, ήταν κάτι πολύ θετικό για την ομάδα, αυτό θέλαμε, γι' αυτό ήρθαμε. Πέτυχα και τον γκολ, θα δείξει στην πορεία πώς θα πάμε, έχουμε πολύ καλό κλίμα στην ομάδα, δόξα τον Θεό. Από εκεί και πέρα όλα θα φανούν στην πορεία. Η πρεμιέρα πήγε καλά. Είπα και στον coach πριν ότι η αρχή είναι η ίμιση του παντός. Σίγουρα. Είναι, με το δεξί είναι ένα ξεκίνημα πολύ καλό. Αυτό μπορεί να φέρει πολύ θετικά πράγματα στην ομάδα. Έρχεται το επόμενο παιχνίδι που είναι εντός έδρας, το οποίο μπορούμε να το κυνηγήσουμε και θα το κυνηγήσουμε. Από εκεί και πέρα είναι στα πόδια μας και στην ψυχή μας. Mm-hmm. Το σημερινό παιχνίδι περιμέναμε να έχει αυτή την εξέλιξη. Μια δύσκολη έδρα κάτω από αντίξως καιρικές συνθήκες λόγω της βροχής. Όλα τα παιδιά περιμέναμε την πρεμιέρα πώς και πώς. Δουλέψαμε 2 μήνες, υδρώσαμε πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα ήταν και θέλημα Θεού να έρθει το διπλό. Κοιτάμε μπροστά, μόνο αυτό. Πήραμε τους 3 πόντους με δύσκολες καιρικές συνθήκες. Ξέρετε ότι η ομάδα η δικιά μας είναι κυρίως τεχνική. Θα πρέπει να μάθει να είναι και πιο, ας το πούμε, πιο δυνατή στα μάτς που απαιτείται. Είμαστε, εννοείται, υπερευτυχισμένοι. Δεν μένουμε εκεί, πάμε στο επόμενο μάτς. Συγκρατημένη αισιοδοξία και βλέπουμε βήμα-βήμα. Γιατί είμαστε μια οικογένεια, νομίζω θα τα καταφέρουμε στο τέλος. Θα πω και σε εσάς, όπως είπα και στον κύριο Βόλτσα, αλλά και στον ποδοσφαιριστή μας, ότι η αρχή είναι το είμαστε παντός. Εντάξει, πολύ σημαντικό αυτό το ρητό το οποίο είπες, αλλά θέλω να επιμείνω σε αυτό. Είμαστε μια οικογένεια και βήμα-βήμα πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Ας μείνουμε σε αυτό. Βέβαια να πούμε ότι στο γήπεδο εδώ στο Κομπότι βρέθηκαν αρκετοί φιλαθλοί της ομάδος. Τους οποίους και ευχαριστούμε. Γιατί έκαναν αυτό το ταξίδι από την Καστοριά μέχρι εδώ, ακούστηκε η φωνή του στον γκολ, μας έδωσε μεγάλη χαρά και εμάς και τους ποδοσφαιριστές. Και βέβαια να τους καλέσουμε στο πρώτο παιχνίδι που θα δώσουμε στην έδρα μας. Βέβαια, θα ακολουθήσει μεγάλο κάλεσμα από τα τοπικά μέσα για το επόμενο μάτς που είναι στην έδρα μας με τα Αεράτα Γερβενών.